Όσοι δεν το ξέρατε, ήρθε η ώρα να το μάθετε. Το Crypt TV είναι ίσως το καλύτερο κανάλι στο YouTube, αφιερωμένο αποκλειστικά σε horror ταινίες μικρής διάρκειας. Εάν δεν τους γνωρίζετε, υπάρχει link στην περιγραφή για το κανάλι τους. Βγάζουν βίντεο 3 φορές την εβδομάδα, οπότε δεν πρόκειται να βαρεθείτε. Μία από τις πιο γνωστές τους ήταν η σειρά μικρών ταινιών Luxy, που πρόσφατα τις ένωσαν και τις έβγαλαν σε μια ενιαία ταινία 16 λεπτών, η οποία καλύπτει όλες τις προηγούμενες ταινίες, δείχνοντάς τες σε χρονολογική σειρά. Αυτή είναι και η ταινία την οποία θα αναλύσουμε σήμερα και είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι γι' αυτό. Προσοχή, υπάρχουν spoilers στο εν λόγω βίντεο και αν δεν θέλετε να σας χαλάσει κάποια έκπληξη από την ταινία, θα σας προτείνω να τη δείτε πρώτα. Το link για αυτή στην περιγραφή. Πρώτα απ' όλα να σας πούμε πως ένα τεράστιο συν που έχει αυτή η ταινία είναι ότι δεν υπάρχει καθόλου διάλογος. Το σενάριο θα πρέπει να το καταλάβεις αποκλειστικά από όσα βλέπεις. Δηλαδή από τις εκφράσεις των χαρακτήρων σε όσα βλέπουν, διαβάζουν ή βιώνουν. Είναι μια πολύ έξυπνη τεχνική με την οποία ανεξαρτήτως του τι γλώσσα μιλάς, καταλαβαίνεις αμέσως το τι γίνεται. Κατά δεύτερον, κάτι που το Crypt TV και πάνω απ' όλα τα άτομα που δουλεύουν σε αυτές τις ταινίες έχουν αποδείξει δεκάδες φορές είναι πως μπορούν να σκηνοθετήσουν. Οι σκηνές είναι φτιαγμένες με τέτοιο τρόπο που ακόμα και όταν δεν υπάρχει άμεσος κίνδυνος, ανησυχείς πως κάτι θα συμβεί. Δεν υπάρχει στιγμή σε αυτή την ταινία που να μην υπάρχει ένταση. Σας διαβεβαιώνουμε πως δεν υπάρχει περίπτωση να βαρεθείτε. Επίσης, δίνεται τεράστια βάση στις λεπτομέρειες, στους μικρούς ήχους που παίζουν στο background και σε αυτά που βρίσκονται πίσω από το χαρακτήρα και μπορεί αρχικά να μην τα προσέξετε. Καλά όλα αυτά, αλλά τι ακριβώς συμβαίνει στο Look and See που το κάνει μια τόσο ξεχωριστή και τρομακτική ταινία? Είναι μάλλον η ατμόσφαιρα. Καθ' όλη τη διάρκεια επικρατεί ένα συνεχές συναίσθημα απελπισίας, κυρίως επειδή το όλο concept έχει να κάνει με τη θλίψη και την απώλεια, το να χάνεις ένα κομμάτι σου, κάτι που σήμαινε πολλά για σένα. Όλες οι ιστορίες συνδέονται με κάποιο τρόπο μεταξύ τους, χρειάζεται όμως πολύ προσοχή για να καταλάβεις το πώς, αλλά κατά κάποιο τρόπο το ένα οδηγεί στο άλλο. Μα μην αγχώνεστε, μιας και θα σας εξηγήσουμε τη δικιά μας ερμηνεία της ταινίας. Πρώτα πρέπει να δώσουμε μεγάλη προσοχή σε ένα πολύ συγκεκριμένο αντικείμενο, το ρολόι που βλέπετε στην οθόνη. Ξεκινώντας, μας παρουσιάζεται ένα συμβάν σε ένα σχολείο όπου 13 παιδιά έπαθαν δηλητηρίαση. Αυτό, ενώ από μόνο του δεν μπορεί να αποδοθεί σε κάτι, ίσως να σημαίνει πως τα παιδιά χρησιμοποιήθηκαν σαν θυσία, έτσι ώστε ο μυστηριώδης άνδρας που φαίνεται να παρακολουθεί την αγρυπνία να επικαλεστεί το τέρας Luxy. Από την άλλη, όταν η μητέρα από ένα από τα παιδιά έψαχνε το σχολείο για στοιχεία, ανακάλυψε μια αίθουσα όπου βρίσκονταν ένα κερί και ένα από τα χαρτιά που γράφει τη φράση: «Αν δεν μπορείς να απελευθερωθείς από μόνος σου, τότε θα έρθει να σου πάρει ένα κομμάτι». Ίσως το κερί στο δωμάτιο να σημαίνει πως εκεί είχε λάβει μέρος κάποιο είδους τελετή για την επίκληση του πλάσματος. Ένα άλλο πολύ σημαντικό κομμάτι της ταινίας είναι το ερωτικό τρίγωνο μεταξύ του David, της Jenny και της κοκκινομάλας γυναίκας. Είναι τα τρία άτομα που βρίσκονται στην αγρυπνία, το ζευγάρι και η γυναίκα που τους παρακολουθεί. Δεν μαθαίνουμε ποτέ γιατί βρίσκονται εκεί αυτοί οι τρεις, ή αν είχαν παιδιά. Μας δίνει να καταλάβουμε όμως με τα βλέμματά τους πως ο David απατά τη γυναίκα του. Αυτό είναι πιο ξεκάθαρο στη συνέχεια όταν μας δείχνει την ιστορία της κοκκινομάλας. Φαίνεται να τον περιμένει να έρθει σπίτι της. Στέκεται αρχικά μπροστά από έναν καθρέφτη, όπου έχει κολλημένη μια φωτογραφία της Jenny και του David. Καθώς την μπαίνει και τη σκίζει, βλέπει πίσω της ξανά το περίεργο ποίημα που φαίνεται να εμφανίζεται σε αυτούς που θα επισκεφθεί το Luxy. Όπως καταλαβαίνετε, η ιστορία της δεν τελειώνει και τόσο καλά. Μας επικεντρωθούμε τώρα στον κεντρικό χαρακτήρα, τη Jenny. Η Jenny μπαίνει τρομαγμένη σε μια τουαλέτα, λες και κάτι την καταδιώκει. Προσπαθεί να πετάξει το δαχτυλίδι της στην τουαλέτα, μα διστάζει. Εκεί καταλαβαίνουμε πως έχει χωρίσει με τον άντρα της, τον Daniel. Το Luxy την πιάνει, μα εκείνη προλαβαίνει να πετάξει το δαχτυλίδι της στην τουαλέτα. Ενώ αρχικά πιστεύουμε πως είναι νεκρή, σε παρακάτω επεισόδιο βλέπουμε πως στην πραγματικότητα επιβίωσε, μα έχασε το ένα χέρι και τα πόδια της. Εκεί την επισκέπτεται για ακόμη μια φορά το Luxy για να της δώσει, με έναν κάπως ιδιαίτερο τρόπο, το ρολόι. Νωρίτερα είχαμε δει πως το ρολόι το είχε αυτός που υποθέτουμε πως είναι ο συνεργός του πλάσματος και το είχε μέχρι και την αυτοκτονία του. Με αυτόν τον τρόπο, ίσως να λέει στη Jenny πως θέλει να πάρει τη θέση του άντρα και να γίνει βοηθός του. Τη βλέπουμε στο τέλος της ταινίας να γράφει πάνω σε χαρτιά το ποίημα που βλέπουν τα άτομα που θα τους επισκεφθεί το πλάσμα. Η τελευταία ιστορία που βλέπουμε είναι αυτή ενός πατέρα που θρηνεί για το παιδί του. Δεν φαίνεται να κολλάει με τις υπόλοιπες, όχι ακόμα τουλάχιστον, μα είναι αρκετά creepy από μόνη της. Ας επικεντρωθούμε για λίγο στο τέρας όμως. Τι ακριβώς είναι το Luxy? Εφόσον το επικαλέστηκε, πιθανώς ο άγνωστος άντρας από την αρχή της ταινίας, εκείνος που αργότερα αυτοκτόνησε, αυτό μάλλον τον κάνει δαίμονα. Σκοπός από ό,τι φαίνεται είναι να επισκέπτεται αυτούς που δεν έχουν ξεπεράσει κάτι, όπως κάποιο χωρισμό ή τον θάνατο κάποιου και να τους τιμωρεί γι' αυτό. Αυτό σαν τέρας τον κάνει πολύ ανελαίτο, γιατί δείχνει πως δεν έχει ίχνος λύπησης προς τα θύματα του, ακόμα και αν εκείνα θρηνούν. Όσο για την εμφάνισή του, είναι ένα από τα πιο φρικιαστικά πλάσματα που έχουμε δει σε οποιαδήποτε ταινία. Θέλαμε να το καλύψουμε στο προηγούμενο βίντεό μας, μα θεωρήσαμε πως θα ήταν καλύτερο να το αφιερώσουμε ένα δικό του βίντεο. Όπως βλέπετε, είμαστε αρκετά ενθουσιασμένοι με το Crypt TV και τα βίντεο τους. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι τους και απολαύστε περισσότερο τρομακτικό περιεχόμενο. Όμως πείτε μας τι πιστεύετε. Ποια είναι η δικιά σας εκδοχή της ταινίας? Γράψτε μας στα comments. Δεν ξέρουμε για εσάς, μα εμείς ανυπομονούμε πώς και πώς για τη συνέχεια.